Εδώ έχουμε το κεφίρ. Κάποιες φορές έχουμε και αποτυχίες. Εδώ θα δούμε πως δεν μας αρέσει η υφή του καθόλου. Αυτό που έχει, την κρούστα που έχει κάνει πάνω, κάτι γίνεται. Εγώ πιστεύω πως έχει πεθάνει ένας από τους μύκητες και πρέπει να το δω. Δεν είναι κακό όμως, δεν κάνει κακό στην υγεία αυτό. Απλώς θα καθαρίσουμε τους μύκητες. Είναι παχύρευστο, οπότε είναι καλό το κεφίρ. Έχει πετύχει. Δεν έχουμε αποτυχίες σε αυτό. Θα δούμε τώρα που θα το ρίξουμε μέσα στο μπολ να δούμε τους μύκητες. Θα σας δείξω μετά αν κάποιο από τους μύκητες έχει πεθάνει. Πρέπει να το καθαρίσουμε. Δεν είναι κάτι. Οι μύκητες έτσι κι αλλιώς μεγαλώνουν, αυξάνονται. Βάζουμε λίγο ζαχαρίτσα για καλή τροφή και αυξάνονται, μεγαλώνουν. Δεν είναι κακό αυτό που θα πεθάνει ένα. Θα δείτε όταν έχει ένα σκούρο χρώμα, τότε ναι, πρέπει να το καθαρίσουμε. Εδώ μου φαίνονται υγιείς όμως. Αλλά θα το δούμε όταν θα τα ξεπλύνουμε με νερό, με κρύο νερό. Έχουμε πει όχι χλιαρό νερό, ούτε κατά διάνοια. Τους έχουμε καταστρέψει. Βλέπουμε πρώτα το νερό να είναι παγωμένο. Εγώ το είχα αφήσει στο ζεστό το νερό και αν έβαζα ακριβώς το ζεστό νερό να το ξεβγάλω με το ζεστό νερό είχαν καταστραφεί, θα είχαν πεθάνει. Για δείτε. Πάρα πολύ καλά είναι. Όχι. Υγιείς είναι. Πολύ καλά. Αυτό εδώ στη γωνία, αυτό εδώ που πέφτει το νερό, αυτό δεν το βλέπω καλά. Είναι σαν να είναι ένα μανιτάρι, όχι ένα ραφί. Έτσι ακριβώς είναι και αυτά. Σε ένα άλλο βίντεο σας έχω πει πως αν βάλουμε ζάχαρη είναι καλύτερη τροφή και αρχίζουν και αυξάνονται. Βλέπετε εδώ μέσα πόσο έχουν αυξηθεί, έχουν γεννήσει τα μεγάλα. Είναι εδώ. Αυτό εδώ είναι όλα και θα μεγαλώσουν. Θα γίνουν ακριβώς όπως αυτό εδώ. Θα μεγαλώσουν. Αλλά προσεκτικά θα δούμε ποιο έκανε τη ζημιά τώρα εδώ μέσα. Που είδα κάποιο που δεν χρειάζεται να το αφήσουμε. Αυτό δεν μου αρέσει εδώ. Αυτό. Το βλέπετε εδώ έχει στη γωνία. Δεν είναι υγιής για μένα όπως θα σας δείξω. Αυτό εδώ παράδειγμα. Το βλέπετε εδώ στη γωνία. Κάπως εδώ. Σε αυτό το σημείο. Αυτό θα το κόψω. Συνήθως εδώ το κόβω. Και το πετάω. Δεν είναι υγιής. Αν τα αφήσω την επόμενη φορά θα έχει μαυρίσει αυτό. Δεν έχει ζωή. Και μας κάνει κακό μέσα όταν γίνεται η ζύμωση. Δεν βοηθάει στη ζύμωση. Και αυτό εδώ. Και αυτό το βάζω. Το βγάζω. Τα χέρια μας πρέπει να είναι συνέχεια καθαρά όταν κάνουμε αυτή τη δουλειά. Να τα έχουμε απολυμάνει πολύ καλά και να τα έχουμε πλύνει πολύ καλά και απολυμάνει πολύ καλά. Γιατί αυτά παίρνουμε το παραμικρό μικρόβια και μετά πεθαίνουν. Δεν θα αυξηθούν έτσι όπως τώρα που βλέπετε. Αυτή είναι πολύ καλή παραγωγή που μπορώ εγώ να τα ξεχωρίσω, να βάλω τα μεγάλα σε ένα άλλο βαζάκι και τα μικρά σε άλλο βαζάκι. Γιατί τα μεγάλα
παίρνουν πιο πολύ τη τροφή και δεν αφήνουν τα μικρά να μεγαλώσουν. Αυτά εδώ μπορεί να βάλω αυτά τα 4 μαζί. Είναι αρκετά για να πήξει 1 λίτρο γάλα. Πλήρης γάλα λέμε, όχι με 1,5%, 3,5%. Πλήρης γάλα. Δεν ξέρω το αγελαδινό. Με αγελαδινό δεν έχω πήξει ποτέ, δεν έχω φτιάξει για ζύμωση του κεφίρ. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Μάλλον θα το δοκιμάσω κάποια στιγμή. Βλέπουμε μέσα στο βάζο έχει μείνει λίγο κεφίρ στο πιο μέσα, μάλλον είναι μύκητες. Εδώ που βλέπετε είναι μύκητες, οπότε δεν τους πετάμε. Εγώ βάζω λίγο γάλα, το ανακατεύω και τι κάτω στο τέλος μένει κεφίρ. Το βλέπετε που έχει κάνει μια γραμμούλα εδώ, αυτό είναι η λιπαρότητα που έχει το γάλα. Πολύ καλό. Αυτό δείχνει πως έχουμε βάλει καλό γάλα, πλήρης γάλα. Και αυτό τώρα θα το σουρώσουμε. Το βλέπετε, έχει μείνει κι άλλο ένα κεφίρ, μύκητα συγγνώμη, με το κεφίρ, οπότε το αφήνουμε να πέσει. Δεν πετάω κανένα. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει μια ολόκληρη οικογένεια, το ένα κομμάτι. Όχι μπορεί, δημιουργεί. Έχει τύχει να έχω μόνο 2 μεγάλα. Το βλέπετε, αυτά είναι όλα μικρά. Αυτά είναι καινούρια παραγωγή. Έχει τύχει να έχω μόνο 2 μεγάλα και έχω φάει το κεφίρ. Αυτά συνέχεια μεγαλώσανε, φτιάξαν την οικογένειά τους μετά που λέμε. Ξεβγάζουμε. Πάντα με κρύο νερό. Έχουμε πάρα πολλά μικρά. Και αυτά εδώ, αυτό εδώ, είναι μικρό. Δεν το πετάω. Σε 2 μήνες θα γίνει όπως αυτό το μεγάλο εδώ. Πολύ καλό κεφίρ βγήκε. Με αυτό θα φτιάξω ψωμάκια. Και θα σας τα δείξω. Είναι πολύ ωραία ψωμάκια, πολύ νόστιμα. Εδώ τώρα πλένουμε το βαζάκι. Ποτέ δεν βάζουμε σφουγγαράκι ούτε απορριπαντικό πλυντήριο. Το βλέπετε το απολυμμένο με καυτό νερό. Στο τέλος έχει μείνει πολύ λίγο. Δεν πρέπει να μείνει. Το βλέπετε που είναι στο σημείο αυτό κάτω, έχει μείνει και το κάνω με το χέρι μου. Το βάζω με το χέρι μου. Το χέρι μου είναι απολυμμένα. Συνέχεια είναι μέσα σε καυτά νερά. Το νερό καίει πάρα πολύ και έτσι γίνεται και έτσι το απολυμμένο. Πολύ καυτό νερό. Βλέπετε που βγάζει ατμό το νερό. Το έχουμε απολυμάνει έτσι. Αλλά
μπορούμε να βάλουμε το γάλα σε καυτό νερό. Συγγνώμη, σε αυτό το βαζάκι. Βγάζει ατμούσια το βαζάκι. Οπότε έχω βάλει κρύο νερό και το γυρίζω από την άλλη μεριά για να κρυώσει τώρα. Έτσι είναι απολυμμένο, απλώς να μην είναι ζεστό, γιατί μετά δεν μπορούμε να βάλουμε το γάλα. Το έχουμε καταστρέψει το γάλα. Δεν θα γίνει ζύμωση τίποτα. Το αφήνουμε και λιγάκι. Το βλέπετε μέσα από τους ατμούς πως φαίνεται. Το αφήσουμε λιγάκι. Για 2-3 λεπτά. Και μετά θα βάλουμε το γάλα. Θα το ανοίξετε το χέρι και θα δείτε που δεν είναι ζεστό. Καθόλου ζεστό, γιατί έβαλα παγωμένο νερό μετά. Το καλοκαίρι όμως δεν μπορείς να το εμπιστευτείς στο νερό, γιατί δεν είναι και τόσο παγωμένο. Εγώ το βάζω μετά στο ψυγείο μέσα, έτσι πως είναι από τη βρύση, και το αφήνω να κρυώσει εκεί. Κρυώνει μέσα στο ψυγείο. Και μετά βάζω το γάλα, αφού δω που νιώθω το παγωμένο επάνω στο βάζω. Σας τα λέω όλα αυτά γιατί έτσι θα έχετε μια επιτυχία επάνω, αν φτιάχνετε κεφίρ φυσικά. Γιατί αλλιώς θα υπάρχουν μυστικά που δεν θα τα μάθετε και θα διαβάζετε και θα κάνετε όχι. Πολύ λίγοι τα λένε και πρέπει να μπείτε σε site μέσα ή στο YouTube να μπείτε, θα σας πούνε πολλά, αλλά μυστικά δεν σας λένε όχι. Εγώ μόνη μου τα ανακαλύψω όλα αυτά. Κάνω χρόνια αυτό. Θυμάμαι από το 17 που έτυχε, λόγω υγείας, που σταμάτησα να τρώω τα πάντα. Και το ψωμί που έφτιαγνα, το έφτιαγα με κεφίρ, και μόνο το ολικής που έφτιαγα με κεφίρ ήταν πολύ καλό. Ούτε γλουτένες, τίποτα. Και το έφτιαγνα και χωρίς σαλάτι. Και τότε θυμάμαι δεν έβαζα ούτε ζάχαρη στο ψωμί, ούτε ζάχαρη βάζω και τώρα, που λίγο ζάχαρη χρειάζεται στο ψωμί, δεν βάζω. Τα έβαλα όλα μαζί, τα αφήσω και αυτή τη φορά για να μεγαλώσουν λιγάκι, μετά θα τα χωρίσω και θα έχω πολύ σύντομα το κεφίρ που θέλω, επειδή είναι πάρα πολλά, τα βλέπετε. Πάρα πολλά. Βάζουμε και το γάλα που είπαμε και λίγο ζαχαρίτσα για τροφή. Τρέχουν πιο καλύτερα και αυξάνονται καλύτερα και παίρνουμε και ένα καλύτερο αποτέλεσμα στο κεφίρ. Αυτό το βαζάκι το γέμισα. Θες να είναι γεμάτο. Έχω και αυτό το βαζάκι να φτιάξω, που εδώ έχω βάλει μόνο πολύ λίγα, πιστεύω, δεν το θυμάμαι καλά για ποιο λόγο το έβαλα εδώ. Όχι, αυτό το έβαλα χωρίς ζάχαρη, για να δω το αποτέλεσμα. Συγγνώμη, το θόρυβο. Το αποτέλεσμα που γίνεται, τι αποτέλεσμα θα έχω χωρίς ζάχαρη, δεν τους έβαλα τροφή. Είπαμε πως βάζουμε και λίγο ζαχαρίτσα με τροφή, πολύ λίγο. Αυτό, καλό είναι. Δεν ξέρω εγώ, τα χέρια μου που δεν αντέχουν τα βάρη. Δεν πειράζει, όλα για καλό. Ζάχαρη έπεσε, οπότε να έρθει πάνω όταν πέφτει η ζάχαρη, έρχονται καλοί άνθρωποι στο σπίτι μέσα. Οπότε δεν τα βλαστημάμε. Λοιπόν, στο θέμα μας, πάντα να κατεβούμε με ξύλινη κουτάλα. Λοιπόν, αυτό ήταν το αποτέλεσμα. Και με αυτό φοβήθηκα πως θα είχα αποτυχία, αλλά πολύ καλό κεφίρ βγήκε. Και το καλοκαίρι είναι με παγωμένο, πολύ ωραίο.